Γιάννης Μότσιος. Ο πολύτιμος φίλος που με τιμά με την εμπιστοσύνη του εδώ και πάνω από 45 χρόνια από όταν γνωριστήκαμε εκείνη την ευλογημένη ώρα στην ελληνική ραδιοφωνία παρουσιάζοντας την αλυσμόνητη υπέροχη εκπομπή του «Το διήγημα στον 19ο αιώνα». Μια εκπομπή που κράτησε γεμάτα 2 χρόνια και που υπήρξε για μένα η καθοριστική εμπειρία της αναγνωστικής μου θητείας στην ελληνική ραδιοφωνία. Εγώ διάβαζα το διήγημα και ο Γιάννης το ανέλυε φιλολογικά. Φιλόλογος λοιπόν ο Γιάννης. Με πλούσια και πολύπλευρη συγγραφικά, αναγνωστικά προσφορά στην πανεπιστημιακή κοινότητα. Προσφορά χρήσιμη μέχρι και αναγκαία, όχι μόνο στους φοιτητές του, μα και σε όποιον μελετητή έχει συγγενή φιλολογικά ενδιαφέροντα. Φιλόλογος και ποιητής. Μα πάνω απ' όλα γνήσιος αντάρτης. Όχι από όταν 17χρονος, στον Λαϊκό Στρατό πήρε τα βουνά με το όραμα μιας δίκαιης πανανθρώπινης πολιτείας όπως όλοι οι συναγωνιστές του, μα από τα γενοφάσκια του αντάρτης. Γιατί αυτό που τον χαρακτηρίζει είναι μια πρωτόγνωρα γενναιόδορη ευγνωμοσύνη προς όλα όσα συνιστούν την αρμονία ομορφιά του σύμπαντος. Μια πρωτόγνωρα γενναιόδορη ευγνωμοσύνη και προς όλους όσοι αγωνίζονται για αυτή την αρμονία ομορφιά. Στην πρώτη περίπτωση η ευγνωμοσύνη του προς όλα όσα συνιστούν την αρμονία ομορφιά του σύμπαντος γίνεται πράξη με την αδιάκοπη προθυμία του σε παραγωγή έργου πνευματικού. Δεν περνάει η μέρα που να μείνει αργός. Και ακόμα γίνεται πράξη αυτή η ευγνωμοσύνη με την απερίγραπτη αισθαντικότητα που διαπνέει τη σχέση του με την χλωρίδα και την πανίδα της γης. Δεν παρασύρωμαι να μπω σε λεπτομέρειες, προσπαθήστε να το φανταστείτε, γιατί αν μπω σε λεπτομέρειες θα μιλάμε στα μεσάνυχτα. Στη δεύτερη περίπτωση, η ευγνωμοσύνη του προς όσους αγωνίζονται για αυτή την αρμονία ομορφιά γίνεται πράξη με την διαρκή παρουσία του γράμμου στην ποιησή του. Είναι γνωστός ως ο ποιητής του γράμμου, αφού στο γράμμο ο Λαϊκός Στρατός έχει καταθέσει την ψυχή του. Και ακόμα γίνεται πράξη κάθε που αποφασίζει να ανέβει στα ψηλά του γράμμου για ένα προσκύνημα, χειμώνα ή καλοκαίρι. Εκεί, στα ψηλά του γράμμου που μόνο αρκούδες συναντάς, θα ανέβει, ανάβει την απαραίτητη φωτιά. Θέλει και κόπο και γνώση αυτό, και τάχει και τα δυο, τα διαθέτει και τα δυο. Την απαραίτητη φωτιά, δίχως να κινδυνεύει ο γύρω τόπος. Και εκεί, σε αυτή τη φωτιά γύρω, ανταμώνει τους νεκρούς συναγωνιστές του
και μοιράζονται κάθε φορά τον αγιάτρευτο κοινό καημό για μια δίκαιη πανανθρώπινη πολιτεία. Μαζί με ένα ποτήρι καλό κόκκινο κρασί, και αυτό ξέρει να το διαλέγει ο Γιάννης. Δεν θα ξεχάσω, πρέπει να πηγαίνουν καμιά 25 χρόνια. Ήμουνα στο γραφείο μου στην Ελληνική Ραδιοφωνία, ζόρικος χειμώνας, μέσα στη ζέστη μου και μιλάμε στο τηλέφωνο. Και εκεί που μιλάμε μου λέει, ξέρεις που είμαι? Είμαι στο γράμμο και έχω ανάψει μια φωτιά. Έχω την αίσθηση, αυτή η πρωτόγνωρα γενναιόδορη ευγνωμοσύνη λοιπόν που λέγαμε πριν για το Αντάρτικο, θεωρώ ότι τον κράτησε και τον κρατάει ελεύθερο, ανυπότακτο μπροστά στην όποια σκοπιμότητα, κομματική, πολιτική, πολιτιακή. Ιδεολογική, μέχρι και προσωπική. Καμιά από τις σκοπιμότητες δεν κατάφερε να τον υποτάξει. Παρότι δέχτηκε κατά καιρούς, ακόμα από τα χρόνια της Ένωσης Σοβιετικών Σοσιαλιστικών Δημοκρατιών, στα νιάτα του που ήταν εκεί, δελεαστικές προτάσεις άμεσης ή έμεσης υποταγής σε κάποια από αυτές τις σκοπιμότητες. Μέχρι τώρα δεν υποτάχτηκε. Έμεινε ανυπότακτος, γνήσιος αντάρτης. Αυτό βέβαια κάποιες φορές το πλήρωσε στην εργασιακή του σχέση με την ακαδημαϊκή κοινότητα, μα παράλληλα του χάρισε απλόχερα την αγάπη και το σεβασμό των φοιτητών του. Και όχι μόνο των φοιτητών του, και κάποιων παρακάτω 80 σαν και εμένα που νιώθουν πάντα φοιτητές. Κατά τη δική μου αίσθηση, αυτή η πρωτόγνωρα γενναιόδορη ευγνωμοσύνη του είναι η κινητήρια δύναμη της ύπαρξής του και μοιραία ο μυστικός οδηγός της πένας του. Ένας οδηγός που όταν απόλυτα τον εμπιστεύεται και αφήνεται σε αυτόν, δεν το κάνει πάντα. Όταν όμως το κάνει και τον εμπιστεύεται απόλυτα αυτόν τον οδηγό και αφήνεται σε αυτόν, τότε μας χαρίζει αριστουργήματα. Όπως ένα που θυμάμαι από το βιβλίο του «Στην άκρη του μπλε». Αυτό το πολύ σύντομο απολογητικό. Όχι, όχι, στίχους εγώ δεν γράφω. Μόν τη ζωή μου αντιγράφω, καθώς θυμούμε, ξαναζώ, περιστατικά και σκόρπιες ιστορίες και τα φυτεύω στο λευκό χαρτί να σπρίσει ο μαύρος κόσμος. Και τα βλαστάρια τους τα βάζω να χορεύουν μουσικούς σκοπούς, να πιάνει τους ο Μερακλής, με το ποδάρι να χτυπάει το χώμα και από τη μαύρη γη κρουνός να χύνεται. Και μόβ να ανθίζει χρώμα. Και τα ακόλουθα δύο από τα ανέκδοτα ακόμα ποίηματά του που μου τα εμπιστεύτηκε πρόσφατα και που θα προσπαθήσω να τα αποδώσω καθώς αρμόζει στην ανύποπτη σοφία τους και στην παιδική τους αθωότητα. Αμέσως ύστερα από την απόδοσή τους, μπαίνοντας για λίγο στα φιλολογικά χωράφια του φίλου μου, άλλωστε τόσα χρόνια σε επαφή μαζί του, κοντά μισόν αιώνα, έγινα κι εγώ κομμάτι φιλόλογος, θα εξηγήσω τα περί ανύποπτης σοφίας και παιδικής αθωότητας. Τρία δάκρυα της άνοιξης.
Ανέβηκα και σήμερα στη σπεδινή στο λόφο, όπως την πάσα μέρα, κι άκουσα θρήνου σιγαλού κλάματα. Η γυναίκα θρηνούσε, γαλινά, σχεδόν άφωνα. Έκανα 3 βήματα προς τη λειψή φωνή, ότι πρόσωπο δεν έβλεπα. Μόνο την ανάσα της μετρούσα καθαρά. Πίσω από του βλέμματος το θολό, δικού μου και δικού της, το χέρι μου σήκωσα με την αντίστροφη τα δάκρυα να σκουπίσω. Στο χώμα έπεσαν 2 έως 3 σταγόνες και είδα 2 με 3 δάκρυα της Παναγιάς που είχαν ανθίσει. Πάλευκα τα κρινάκια με τον λεπτό τους μίσκο, τη συμμετρία σε μίσκο και σε φύλλα. Της είπα, δεκτά τα θαυμαστά σου δώρα, Δέσποινα. Και αυτή μ' ανταπαντά, δεν είναι μήτε λύπης δάκρυα, μη δε και θλίψεις λόγια, παρά χαράς δροσιά στις άνοιξεις στο πανηγύρι, στη φύση του παντός και στη δική σου φύση. Ζήσε και χαίρου τη ζωή. Όχι, δεν ήμουν παρμένος όνειρου, ήμουν κλεμμένος της ζωής. Τους μίσχους δεν τους έκοψα. Γονάτισα, έσκυψα ως το χώμα και φίλησα τα θαύματα της φύσης. Και έκανα το σταυρό μου 3 φορές προς τη μεριά του σύμπαντος, ότι αυτός γονιός και αδερφός και φίλος μυστικός και ο Θεός μου. Θεέ μου, τι άσπυλο του λουλουδιού το χρώμα το λευκό και το γαλάζιο. Χριστέ και Παναγιά, τι θεία η ευωδιά των πέταλων στου μυγδαλιού το σχήμα που αποπνέει από τη ρίζα της ψυχής. Και το άλλο. Διάλογος του αφηγητή με την πριμαντόνα. Αχαμνώ το χώμα σας, λείψω. Σχεδόν ξέρω. Στο γράμμα, στα ψηλά. Μα πριν σας πάρει χέρι και καρδιά πονετική και σας βολέψει σε γλάστρα, σας πρωτοείδα και σας πρωτομύρισα στον τόπο το δικό σας, σε μια πλαγιά της πάνω αρένας, και έχασα τη λαλιά από την τόση ομορφιά και από την άλλη τόση ευωδιά σας. Μοσκοβολάει το αίμα που χύνεται για λευτεριά, για μια ζωή καινούρια, για εκείνη που ξεκίνησε να έρθει και όλο τρικλοποδιές τις βάζουν. Μόνο με τα δικά μου μάτια τα καθαρά τη βλέπω να πλησιάζει στο χρόνο και στον τόπο το δικό σου. Καλά το κόκκινο του αίματος και της φωτιάς, το κίτρινο, το μοβ, το άσπρο, από πού τα πήρες και τα παρέθεσες, τόσο τα τέριασες και ομόρφινε ο κόσμος όλος. Το άσπρο της ψυχής, τα άλλα τα κράτησα από τις καλονές της νιώτης, αγόρια και κορίτσια, των 18, των 20 χρονών. Είμαστε τώρα τα παιδιά σας, η άξια κληρονομιά, χαρείτε μας. Παντάπαντες, στα 5 πέρατα της οικουμένης πάσας, όλων των εποχών. Με αυτά τα 2 ποίηματά του, ο Γιάννης Μότσιος, ευγνωμονώντας τόσο γενναιόδωρα την αρμονία ομορφιά της φύσης, δοξάζοντάς την, δοξάζοντάς τη μαστοριά του σύμπαντος, όντας αθώος σαν παιδί, όπως κάθε σωστός στοχαστής, σοφά δοξάζει το άγνωστο πρόσωπο
του μάστορα αυτής της μαστοριάς. Το άγνωστο πρόσωπο του μάστορα του σύμπαντος. Ένα πρόσωπο φρικτά παραμορφωμένο. Από την εκάστοτε θρησκευτική εξουσία που δεν έπαψε ποτέ να θορυβεί ώστε να μην φτάσει επουδενή στις καρδιές των αγωνιστών για μια δίκαιη πανανθρώπινη πολιτεία. Η μαρτυρία του ανθρώπου, που υπάρχει ο κορυφαίος ανάμεσά τους αγωνιστής για αυτή την πολιτεία. Η μαρτυρία που ξεπλένει από τα ανώσια θρησκευτικά επιθέματα και καταβγάζει πεντακάθαρο το άγνωστο πρόσωπο, το απέραντο του μάστορα του σύμπαντος. Η μαρτυρία Ιησού Χριστού του Ναζωραίου, του πρώτου και του μόνου κατά τα πάντα και εντελώς Έλληνα. Ευγνωμονώντας λοιπόν και εγώ τώρα με τη σειρά μου τον Γιάννη Μότσιο, καταθέτω αυτές τις σκέψεις. Τον ευγνωμονώ που με αυτά τα δυο του ποίηματα μου έδωσε την ευκαιρία τούτης της λυτρωτικής για μένα εξομολόγησης. Να είναι καλά.